Κύριε Μαντά, με ποιο δικαίωμα επεμβαίνετε στην ιδιωτική μου ζωή? Επενέβηνε εγώ στη δική σας. Εγώ δεν φλερτάρω. Δεν φλερτάρετε επειδή δεν είστε έτοιμοι. Δεν ρωτήστε όμως και τον άλλον, Τι να σας πω τώρα, ειλικρινά δεν σας περίμενα έτσι. Λοιπόν, δεν σας καταλαβαίνω. Τι μου λέτε, μήπως ζηλεύετε? Να ζηλέψω εγώ γιατί? Ερωτώ. Και ποιο να ζηλέψω, το Δερμές να ζηλέψω? Όχι δα τώρα, όχι δα. Όχι, Νικολάκη, εδώ δεν είμαστε ειλικρινείς. Δερμέζης είναι αυτός Νικολάκη, ωραίος άντρας, έμπειρος, δυναμικός και αυτοδημιούργητος. Δηλαδή, χωρίς να θέλω να περιαυτολογήσω, Νικολάκη μου, ούτε στο μικρό το δαχτυλάκι δεν του μοιάζεις. Τώρα τι θα γίνει, έτσι θα συνεχίσουμε, με αυτά τα μυαλά? Όχι, εκτός από τη δουλειά. Στη δουλειά θα συνεχίσουμε όπως ακριβώς αρχίσαμε. Άντε λοιπόν, τι κάνετε? Έτοιμοι. Α, Νίκο, ήρθε ο Δερμέζης και σε θέλει κάτι γιατί λείπει ο θείος σου. Τι θέλει πάλι αυτός? Να σε ρωτήσει κάτι για τα βαπόρια. Δεν πάει στο διάολο. Πόσα βαπόρια έχετε, κυρία Κασανδρή μου? 26. 26 βαπόρια. Λοιπόν, σας έφτιαξα κι εγώ άλλο ένα. 27.